Και πάμε να καλημερίσουμε σε αυτό το σημείο τον κύριο Χρήστο Τριαντόπουλο, τον Υφυπουργό Κλιματικής Κρίσης και Πολιτικής Προστασίας. Καλημέρα σας, κύριε Τριαντόπουλο. Καλό πρωινό. Καλημέρα σας και στους ακροατές και καλό πρωινό σου. Για να δούμε τι γίνεται με την Θεσσαλία. Δύο πράγματα τα οποία θα πρέπει να γνωρίζουμε. Το ένα είναι το ΠΑΣ το οποίο κυκλοφόρησε για τη Θεσσαλία και για τον Εύρο. Να δούμε πώς προχωρά, ποιος αφορά. Δεν έχει εισοδηματικά κριτήρια, κύριε Υπουργέ. Έτσι δεν είναι. Δεν έχει συστηματικά κριτήρια, γι' αυτό και το κάνει ιδιαίτερα ελκυστικό. Μάλιστα, μόνο στην πρώτη μέρα έχουν υποβληθεί 88.000 αιτήσεις. Σημειώνω ότι θα δοθούν 35.000 περίπου βάουτσερ, Θέσσαλη και Ευρωσπάς. Έχει ανοίξει από εχθές, από την 25 Ιουνίου μέχρι τις 28 Ιουνίου και αφορά τρεις περιοχές. Η πρώτη περιοχή είναι η πρώτη περιοχή της Θεσσαλίας, όπου κυρίως είναι ο Δήμος Νοτιού Πηλίου, είναι το Πήλιο. Άρα είναι ο Δήμος Νοτιού Πηλίου, Ζαγοράς Μουρεσίου και οι δημοτικές ενότητες του Δήμου Βόλου που είναι στο Πήλιο. Η δεύτερη περιοχή της Θεσσαλίας αφορά άλλες περιοχές της Θεσσαλίας. Εκεί είναι και αυξημένο το βάουτσερ στα 150 ευρώ και αφορά τους Δήμους της Λίμνης Πλαστήρα, Αγιάς, Τεμπών, Λίμνης και Μετεώρων. Και μετά έχουμε το Εύρος Πας που εκεί είναι ακόμα πιο αυξημένο το βάουτσερ στα 200 ευρώ. Για να το κάνουμε και πιο ελκυστικό για να επισκεφθούν οι φίλοι την περιοχή του Εύρου, όπου εκεί επικεντρωνόμαστε στο Δήμο Σουφλίου, που είναι και η περιοχή που επλήγει σημαντικά από τις φωτιές. Έχετε εικόνα για τις αιτήσεις που έχουν γίνει για τον Εύρο? Ναι, έχουμε εικόνα και για τις αιτήσεις που έχουν γίνει για τον Εύρο. Μέχρι τώρα, όσον αφορά τον Εύρο, πλησιάζουν τις 10.000 οι αιτήσεις, άρα έχουν ξεπεράσει τον αριθμό που είχαμε θέσει ως διαθεσιμότητα για να χορηγήσουμε τα βάουτσερ. Το μεγαλύτερο κομμάτι, οι μισές και λίγο παραπάνω, αφορούν το πρώτο κομμάτι της Θεσσαλίας, αυτό του Πηλίου, και το δεύτερο τις υπόλοιπες, αλλά υπάρχει μια αρμονική κατανομή ανάλογα και με τον αριθμό των κλινών που υπάρχουν σε κάθε μάλιστα μια από αυτές τις περιοχές. Και το βάουτσερ αυτό μπορεί να χρησιμοποιηθεί για διαμονή, εστίαση και μετακινήσεις, έτσι. Διαμονή, εστίαση και ουσιαστικά αφορά τρεις συγκεκριμένες περιοχές. Είναι τρία δίμηνα. Είναι για τον Ιούλιο-Αύγουστο, Σεπτέμβριο-Οκτώβριο και Νοέμβριο-Δεκέμβριο, καθώς μέρημνά μας είναι να σπάσει, να ανοίξει η σεζόν για όλο το εξάμηνο, οπότε να απλωθεί και στις άλλες, και στα άλλα δίμηνα, να μην τα πάρει κάποιος και τα ξοδέψει τον Ιούλιο και τον Αύγουστο, που ούτως ή άλλως ήταν μια περίοδος όπου θα υπήρχε κινητικότητα, όχι τόσο στην περιοχή του Εύρου. Αυξημένο, μάλλον πιο πολλές διαθέσιμες κάρτες είναι τους φθινοπορεινούς μήνες στην περιοχή του Εύρου, και αυτό γιατί εκεί ανθίζει η τουριστική δραστηριότητα λόγω του κυνηγιού που αναπτύσσεται, αλλά λόγω και της δραστηριότητας που αφορά εκείνη την περίοδο στην συγκεκριμένη περιοχή του Εύρου. Οπότε εκεί δίνουμε μεγαλύτερη βάση και μας ενδιαφέρει στις περιοχές αυτές η επισκεψιμότητα να αυξηθεί πέραν του Αυγούστου, γιατί ούτως ή άλλως τον Αύγουστο, με τον ένα τον άλλον τρόπο, ήδη και τα σημάδια έχουν δείξει ότι υπάρχει επισκεψιμότητα. Ούτως ή άλλως υπάρχει επισκεψιμότητα. Μάλιστα. Σας καλημερίζουμε, κύριε Τριαντόπουλε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο κύριος Χρήστος Τριαντόπουλος, ο Υφυπουργός Κλιματικής Κρίσης και Πολιτικής Προστασίας, για τα βάουτσερ που βγήκαν για τη Θεσσαλία και τον Εύρο.